Δημοτικό Γήπεδο Σερών και σήμερα έχουμε τον τελικό του τουρνουά εργαζομένων. Παμπλαχιακός εναντίον γυμναστών, γυμναστές εναντίον παμπλαχιακών. Έχουν βγει έξω, έχουν πουλήσει εισιτήρια και πιστεύω ότι θα δούμε έναν πολύ καλό αγώνα. Με κάποιες άπορες οικογένειες του νομού Σερών. Ένας αγώνας ανθρωπιάς. Εδώ και 3 μήνες οι εργαζόμενοι του τουρνουά παίξαν μεταξύ τους, ήρθε η ώρα του τελικού, τους αξίζουν συγχαρητήρια όλους, όχι μόνο τους που είναι στο τελικό, γιατί από το ειστέρημά τους συνεισφέρουν στο να βοηθήσουμε κάποιες άπορες οικογένειες του νομού Σερών. Έχουν βγει έξω, έχουν πουλήσει εισιτήρια και πιστεύω ότι θα δούμε έναν πολύ καλό αγώνα. Είναι η γιορτή ποδοσφαίρου. Πριν από 4 μέρες ήταν μια γιορτή ποδοσφαίρου εδώ στο Δημοτικό Γήπεδο μεταξύ του Χρυσού και του Γαζόρου. Σήμερα βλέπουμε το τελικό του τουρνουά εργαζομένων, Παμπλαχιακός εναντίον γυμναστών. Αναμνηστικές φωτογραφίες, ο Μπέλας μαζί με τον Καλογιάννη, διαιτητής ο κύριος Τζίκας, ο οποίος συμμετέχει και τόσο με το νοσοκομείο στο τουρνουά, οι αναμνηστικές φωτογραφίες. Ήρθε κόσμος στο Δημοτικό Γήπεδο να δει τον αγώνα. Την μπάλα για το Στέλιο το Ρίζο. Καλογιάννης το σουτ και η μπάλα μόλις out. Τότε οι ομάδες παίζουν διαφορετικά συστήματα. Θα παίξει και κάποιο ρόλο στην ανάπτυξη του παιχνιδιού. 2 προπονητές για τις ομάδες, ο Φάκης ο Γιάννης, σε ηλικία οι παίκτες των γυμναστών, Παπαρίζος, Τσιφούτης, offside με υπόδειξη του κυρίου Θωμαίδη. Αυτό το δίδυμο Γκομάση κοκκώνει μπροστά, δεν βλέπουν από δεν καρπούς. Μάγκης Μιντιούρης με την μπάλα. Σημαδεύει τον Τσιφούτη. Μάτσας. Και φάουλ που κερδίζει ο Γιώργος Τσιφούτης από τον Γαλάνη. Παπαρίζος με τον Τσιφούτη. Παπαρίζος, Ρίζος. Ρίζος, Παπαρίζος. Μπαλιά για τον Καλογιάννη. Και ο Μπαλίδης κάνει το φάουλ. Προωθεί τον Καραγκούνης. Ο Γιώργος ο Τσιφούτης πάει για το φάουλ. Έχει τη δυνατότητα από εκεί να το κάνει στην απέναντι γωνία. Γιώργος Τσιφούτης. Και η μπάλα out. Τάκης Μινδιούρης, Αχιλλέας. Έκανε μια εσωτερική αλλαγή ο Φάκης, έχει αλλάξει το σύστημά του λίγο. Ο Αχιλλέας πήρε τον Παπαρίζο και ο Μάκης ο Μινδιούρης παίζει σαν δεξιός οπισθοφύλακας. Σάσος, Ρίζος, Σάτσιος πάλι, Γαραγκούνης, Φάνης Κύρβης, Ζιώγας, Φάνης Κύρβης, Τζίμις Δαραγνωστίδης, αλλάζουν την μπάλα γυμναστές. Τσιφούτης, Αγγελέας κόβει, Χατζηγαλιάς ελέγχει την μπάλα.
Σιδηρόπουλος. Και ο Γιάννης Γαλάνης βγάζει την μπάλα. Όχι, κρατάει με περίτεχνη ενέργεια ο Παρίζος την μπάλα. Αλλά ο Γαλάνης, ο Γιάννης με δεύτερη προσπάθεια βγάζει την μπάλα out. Μια επίδειξη τεχνικής κατάρτισης από πλευράς Παπαρίζου. Μπέλας, Χατζηγαλιάς προσπαθούν να κρατήσουν την μπάλα στη μεσαία γραμμή. Γκομάσες με τον Χατζηγαλιά παίζουν πολύ ωραία το 1-2. Γκομάσες. Ωραία παλιά για τον Κοκόνη, αλλά κάνει το φάουλ. Πρέπει να βρει έναν τρόπο να βάλει κάποιο πίσω από τους δυο επιθετικούς, γιατί είναι αποκομμένοι ο Κοκόνης μαζί με τον Γκομάση. Τζίμις Αναγνωστίδες. Γιώργος Τσιφούτης. Πλάγια την μπάλα για τον Στέλιο το Ρίζο, ο οποίος ξεκινάει κάτι το πάσιμο και σταματάει στη μέση. Και κερδίζει το φάουλ από τον Σάτσο. Χύθηκε. Χύνεται από αριστερά, αλλά άμα περνούσε την μπάλα δεν ήξερα να μάχει το κουράγιο να φτάσει μέχρι τη μεγάλη περιοχή. Η πρώτη αξιόλογη ενέργεια από πλευράς Παυλαχιακού προς τον επιθετικό τομέα και ο Κουμάσης βγάζει τη σέντρα, Κωσταράκος και η μπάλα είναι out. Αυτά τι γίνεται, το μπροστά δεν βλέπω, Κυριακίδης Γιώργος. Κρυστάλλης, ο Μίμης, σαν τον Τοντσάι τον Τούρκο είναι. Ο Μπέλας κερδίζει την μπάλα, Χατζηχαλκιάς. Κωσταράκος και η μπάλα για τον Γιώργο τον Τσιφούτη. Πάει να περάσει την μπάλα πάνω από τον Κασάπη, ο οποίος πήρε στη θέση κάτω από τα κολπόστ, αλλά δεν τα καταφέρνει. Ο Κασάπης ο Κωστάκης. Εντάξει, δεν περάσει. Πάντως ένα σύριγμα στα 10 έχει και σωστό. Τσιφούτης. Καράμπελας θα κάνει δεξιά την μπάλα στο Ματάκο, ναι. Ματάκος με μία τη σέντρα. Η μπάλα μετά από απόκριση του Τζίτσικα είναι out. Ο Καράμπελας στο κόρνερ. Κεφαλιά του Τσιφούτη και 1-0. 1-0 για τους γυμναστάς και παγωμάρα στον Παυλαχιακό, ο οποίος στο δεύτερο ημίχρονο που ξεκίνησε να είναι καλός και έχασε ευκαιρίες, δέχτηκε και τον γκολ. Καρά ελέγχει ο Κυριακίδης, χάνει την μπάλα, Γκότσης, Παραλής, Χατζηχαλκιάς πανταχού παρών, από τους πιο γυμνασμένους. Λάθος του Μάτσα, Σιδηρόπουλος στην μπάλα για τον Κοσμάτο Σημειονίδη, ο οποίος σφυρίζει ο Τζίγκας και τελικά δείχνει το σημείο του πέναλτι. Μια πολύ ωραία παλιά Νεωνίδη, του Σιδηρόπουλου, όπως σας είπα, ήταν πιστεύω να μην είναι κάτι σοβαρό. Της Αναστασιάς,
Και τώρα βλέπω τον προπονητή της ομάδας του Γιάννη του Φάκη να ετοιμάζεται για να μπει στον αγωνιστικό χώρο. Τσιφούτης και το 2-0 και αφιερώνει τα γκολ στο γιο του, ο οποίος ετοιμάζεται να κάνει τον πλάσιμο και Φάκης Μιτζηρίκης θα κάνει τη σέντρα για τον Γιώργο τον Κυριακίδη και το 2-1. Μια πολύ ωραία ενέργεια και το 2-1. Και πάμε τώρα για το τελευταίο σοου. Να έχουμε το 2-2 τώρα και να έχουμε γέλιο μετά στην παράταση και θα αντέξει. Πρέπει να πάρουμε τον Πανίδη ένα τηλέφωνο να φέρει τα στενοφόρα. Παραλύς μπροστινή μπαλά για τον Τζιφούτη, ο οποίος κάνει το hat-trick. Και 3-1 στο τελευταίο λεπτό. Από εκεί που ετοιμάζεται ο Παυλακιακός να κερδίσει καμιά φάση έξω από τη μεγάλη περιοχή, γίνονται τα ατομικά λάθη στη μεσαία γραμμή. Τώρα όταν μιλάμε για Τσαούσες, Βασιλάκης γύρισε στόπερ, Φάκης. Αϊβάς, Ματάκος και η μπάλα στον Γιώργο τον Τζιφούτη. Καράμπελας για τον Ματάκο, πάλι Καράμπελας, Τσιφούτης, Σιδηρόπουλος, Γκότσες, Τσιφούτης, Σιδηρόπουλος, για μένα ο κορυφαίος παίκτης, κόβει ο Μάτσας και Γιώργος Κυριακίδης. Την μπάλα για το Μετζηρίκι. Πάμε για το 3-2. Ο Αλέκος θα κάνει κατά μέτωπο πάσιμο. 3-2. 3-2 από το Μετζηρίκι του Αλέκο. Ένα καταπληκτικό γκολ. Λοιπόν, το μόνο που κάνω, διαβάζω τις φάσεις. Πλούσιο θέαμα τα τελευταία 15 λεπτά. Βλέπω τον Τσίκα να του πηγαίνει μέχρι του 120 τώρα μέχρι να σοφάρεις Παυλακιακός.